Λοιπόν, επανερχόμαστε. Μέσα είναι η φωτιά. Βλέπετε. Ακόμα άργησε, έκανε 5 λεπτά περίπου να πάρει. Και εδώ είναι η τροφοδοσία του. Ρίχνουμε. Την έριξα πολύ. Η τροφοδοσία μας είναι λίγο δύσκολο το πρόβλημα αυτό, αλλά θα το στρώσουμε. Και ο αέρας ακόμα, βλέπετε. Μόλις το ρίξαμε λίγο. Να πάρει τώρα. Θέλουμε τροφοδοσία σταθερή και αργά. Και με όλη αυτή την ιστορία έγινε ωραίο. Ήταν σβηστό και πήρε μπρος. Κάτσε να ρίξουμε ακόμα λίγο. Απλώς θέλει ένα χρονοδιακόπτη ώστε να ρίχνει ειρήνα, βλέπετε. Και κοιτάξτε την φλόγα. Αυτός είναι καυστήρας πέλετ. Για πληροφορίες γράψαμε. Έζησε πάλι. Θα πάρει, μη γελάς, δάτο. Απλώς θέλουμε η τροφοδοσία να είναι ομαλή. Το μόνο πρόβλημα αυτό είναι που έχουμε. Θέλουμε ομαλή τροφοδοσία και όχι να τροφοδοτάμε συνέχεια. Και θέλει την κυριολεξία. Κοιτάξτε εδώ πώς αυτό το πραγματάκι πόσο να είναι. Το ρίχνουμε. Και πάμε εδώ. Κοιτάξτε τη φλόγα που καρκαίγομαι ρε. Απλώς θέλει μια συνεχόμενη ροή και γιατί κοιτάξτε τώρα έπεσε η φωτιά και μόλις πάρει μπρος θα αυξηθεί. Θέλει μια συνεχόμενη ροή αλλά ελάχιστη ποσότητα. Μιλάμε κουταλιά πρόβλημα. Αυτό είναι ο καυστήρας πέλετ.